Αυτά που σε δυσκολεύουν, που σε ζορίζουν σε εσένα, για παράδειγμα όταν κάποιος σου μιλάει άσχημα, σε ειρωνεύεται, σε χλευάζει, γενικά έχει μία άσχημη συμπεριφορά απέναντί σου και εσύ παγώνεις, δεν νιώθεις απλώς δισταγμό ή φόβο, αλλά κυριολεκτικά παγώνεις, σταματάει ο νους σου, δεν αντιδράς και έπειτα το σκέφτεσαι συνέχεια και θυμώνεις με τον εαυτό σου και νιώθεις άσχημα που δεν υπερασπίστηκες εσένα. Αυτή αλλά και άλλες συμπεριφορές που μπορεί να σε δυσκολεύουν είναι πολύ πιθανό να οφείλονται σε κάποιο τραύμα. Είναι πολύ πιθανό να είναι τρόποι που είχε βρει το μικρό παιδί για να αντιμετωπίσει δύσκολες καταστάσεις. Μήπως λοιπόν κάποιες συμπεριφορές σου στο τώρα που σε δυσκολεύουν οφείλονται σε ένα παλιό τραύμα?